Βρισκόμαστε στα όμορφα Άγραφα. Συγκεκριμένα στην τοποθεσία Τσιούκα. Απέναντί μου έχω ένα πολύ χαρακτηριστικό βράχο που έχει αυτήν την ονομασία. Πίσω μου είναι το χωριό Βράχα και η μονή Βράχας. Βρίσκομαι εδώ πέρα γιατί εδώ αυθονεί ένα τοξικό είδος της χλωρίδας μας, ένα είδος το οποίο η ιστορία του φτάνει στα μυθολογικά χρόνια. Η ονομασία του είναι ελεύωρος. Επιστημονική ονομασία ελεύωρους κυκλόφυλλος. Οι λαϊκές ονομασίες του ελεύωρου είναι σκάρφη, κάρπη, καλατσίδα, αγλέωρας, τρελόχορτο, μελαμπόδιο, έκτομον και πολύριζον. Ο ελεύωρος, ο κυκλόφυλλος, είναι ένα πολυετές φυτό που φύεται σε υγρά και σκιερά μέρη στα βουνά της υπηρετικής Ελλάδας, σε δάση και λιβάδια από τα 800 έως τα 1500 μέτρα, αλλά και σε κάποια νησιά όπως οι Σποράδες, όπου φύεται από το ύψος της θάλασσας ως τα 350 μέτρα. Είναι φυτό που φτάνει έως το μισό μέτρο και στη βάση του έχει σύνθετα μακρόμεσκα, σχεδόν παλαμοειδή φύλλα που αποτελούνται από λογχοειδή πριονοτά φυλλάρια σε κυκλική διάταξη και μικρότερα τρισχηδή ως πεντασχηδή φύλλα στο ανώτερο τμήμα. Τα λουλούδια που ανθίζουν από το Φεβρουάριο μέχρι το Μάιο έχουν 5 πράσινα ως κυτρινοπράσινα σέπαλα που μοιάζουν με πέταλα και 5 έως 10 σωληνοειδή πέταλα. Πολυάριθμους κτηνώνες και 3 έως 10 καρπίδια που τελειώνουν σε στίγμα. Οι καρποί του είναι κάψες δερματώδεις που περιέχουν πολλά σπέρματα. Σύμφωνα με την ελληνική μυθολογία, ο Μελάμπους, ένας μυθικός μάντης και θεραπευτής, θεράπευσε με ελεύωρο την παραφροσύνη των θυγατέρων του βασιλιά Πρίτου που έτρεχαν γύρω στα βουνά, νομίζοντας ότι ήταν αγελάδες μετά από μια κατάρα της Σύρας ή του Διονύσου. Ο ίδιος μάντης ήταν επιφορτισμένος με την παρακολούθηση των γυναικών στις διονυσιακές γιορτές. Όταν οι γυναίκες το παράκαναν με το κρασί, τους έδινε γάλα από κατσίκες που είχαν φάει ελεύωρο, καθώς είχε την ιδιότητα να ξεμεθάει. Ο Ηρακλής επίσης πήγε στην Αντίκυρα, όπου θεραπεύτηκε με ελεύωρο από την τρέλα που του έστειλε η Ήρα και είχε ως επακόλουθο τη θανάτωση των παιδιών που είχε από τη Μεγάρα. Λέγεται ότι τα καλύτερα φυτά ελεύωρων αναπτύσσονταν σε αυθονία στα βουνά πάνω από την Αντίκυρα. Εξού και προέκυψε η παροιμία πήγαινε στην Αντίκυρα που απευθυνόταν σε ανθρώπους που είχαν χάσει το μυαλό τους. Όλα τα μέρη του φυτού και ιδιαίτερα οι ρίζες και τα φύλλα είναι δηλητηριώδη και χρησιμοποιήθηκαν στα παλιά χρόνια ως καθαρτικά και στη θεραπεία ψυχικών ασθενειών. Χρησιμοποιήθηκε επίσης για να σκοτώσει τα δέντρα των εχθρών, βάζοντας ένα μικρό μέρος της ρίζας κάτω από το φλοιό, σε άλλες περιπτώσεις κάτω από το δέρμα των κατοικίδιων ζώων για να τα αποτελειώσει. Σε εκείνα τα αρχαία χρόνια, οι άνθρωποι το θεωρούσαν προστατευτικό για τα βοηδή τους. Σύμφωνα με τον Πλίνιο, η συλλογή του δεν ήταν μικρή υπόθεση. Αρχικά ένας κύκλος έπρεπε να χαραχθεί γύρω του με ένα σπαθί. Μετά από αυτό, το άτομο που πρόκειται να του συλλέξει στρεφόταν προς τα ανατολικά και έλεγε μια προσευχή ζητώντας την άδεια των θεών για να το κάνει. Ταυτόχρονα παρατηρούσε αν ένας αετός είναι ορατός, και αν κάποιος τύχαινε να πετάει κοντά, θεωρείται ως προμήνυμα ότι ο συλλογέας θα πεθάνει μέσα στο έτος. Σε μια παλιά γαλλική ρομαντική νουβέλα αναφέρεται ότι ο μάγος, για να κάνει τον εαυτό του αόρατο, καθώς πέρναγε μέσα από το στρατόπεδο των εχθρών του, σκόρπιζε τριγύρω στον αέρα ελεύωρο σε μορφή σκόνης. Είναι εδώ ενδιαφέρον να πούμε ότι η ξηρή σκόνη του ελεύωρου προκαλεί βίαιο φτέρνισμα. Για να εκλογικεύσω λίγο αυτή την ιστορία, ίσως μεταφορικά να γινόταν αόρατος, καθώς θα ήταν το τελευταίο πράγμα που θα παρατηρούσαν οι εχθροί σε ένα ξαφνικό βίαιο ξέσπασμα φταρνίσματος σε ένα ολόκληρο στρατόπεδο. Ένα πρώιμο ίσως βιολογικό όπλο. Ως τέτοιο βέβαια ιστορικά το χρησιμοποίησε η Δελφική Συμμαχία το 585 π.Χ., ρίχνοντάς το στις πηγές του πλίστου ποταμού, προκειμένου να αποδυναμώσει τους Κλισσαίους κατά τη δεκαετή πολιορκία της πόλης τους. Αυτοί, λόγω ακατάσχετης διάρειας, εγκατέλειψαν τις θέσεις τους, φέρνοντας την τελική νίκη στους Αμφικτίονες. Οι δηλητηριάσεις, αν και σπάνιες, συμβαίνουν μέσω κατανάλωσης ή κατά το χειρισμό του φυτού. Τα συμπτώματα της κατάποσης περιλαμβάνουν κάψιμο του στόματος και του λαιμού, σιελώρια, έμετο, κράμπες στην κοιλιά, διάρεια, νευρικά συμπτώματα και πιθανώς κατάθλιψη, ενώ η κατανάλωση μεγάλων ποσοτήτων μπορεί να αποβεί και θανατηφόρα. Ο ελεύωρος διαθέτει δραστικές καθαρτικές, ημιναγωγές και ανθελμητικές ιδιότητες. Παλαιότερα χρησιμοποιούνταν πολύ σε ιδροπικίες και αμινόρια και έχει αποδειχθεί η αξία του σε νευρικές διαταραχές και ιστερία. Οι αρχαίοι ρήτορες, όπως είπαμε, και οι πολιτικοί το χρησιμοποίησαν για να βελτιώσουν τη μνήμη τους και να ενισχύσουν τη φωνή τους και μέχρι το τέλος του 19ου αιώνα χρησιμοποιήθηκε στη θεραπεία της μανίας. Στη λαϊκή ιατρική στην περιοχή του Ζαγορείου χρησιμοποιήθηκε για τη θεραπεία υπατικών και δραματικών παθήσεων, κατά του πόνου των δοντιών και ως ανθελμητικό. Ένα σημαντικό τοξικό γλυκοσίδιο που υπάρχει στο φυτό είναι η ελευρίνη. Πρόκειται για ένα πολύ ενεργό καρδιακό δηλητήριο και δραστικό καθαρτικό με γλυκιά γεύση. Τα παράγωγα χελεμπρίν και χελεμπριγενίν, σύμφωνα με μελέτες, εμφανίζουν in vitro αντικαρκινική δράση. Σύμφωνα με πρόσφατες έρευνες, τα κλασματικά εκχυλίσματα από τον ελεύωρους κυκλόφυλλους βρέθηκαν να έχουν αντικαρκινικό δυναμικό, αν και ο μηχανισμός δράσης και η ιδιαιτερότητά του εξακολουθούν να είναι ασαφείς. Σε μια πρόσφατη έρευνα Ελλήνων επιστημόνων, τα in vitro πειράματα
παρήχαν ισχυρές ενδείξεις για ισχυρή αντικαρκινική δράση των εκχυλισμάτων φύλων του ελεύωρου κυκλόφυλλους σε καρκινικά κύτταρα Α549 που τα οδήγησαν σε απόπτωση σε χαμηλές συγκεντρώσεις. Μια άλλη ελληνική έρευνα έδειξε για πρώτη φορά ότι η αρχαία χρήση του ελεύωρου ως θεραπεία για την επιλεψία υποστηρίζεται πλέον και βάσει σύγχρονων φαρμακολογικών στοιχείων. Κλείνοντας, θέλω να σημειώσω τα παρακάτω. Οι αρχαίοι διέκριναν δύο είδη ελεύωρου, το λευκό και το μαύρο. Κάθε φορά που η λέξη ελεύωρος εμφανίζεται στα κείμενα του Ιπποκράτη, σημαίνει πάντα τον λευκό. Ο άλλος τύπος αναφέρεται πάντα ως μαύρος ελεύωρος. Για τον Θεόφραστο της Ερεσού, τα δύο φυτά είναι πανομοιότυπα. Ο Πεδάνιος Διοσκουρίδης και ο Πλίνιος ο Πρεσβύτερος συνήθιζαν να διευκρινίζουν και τα δύο είδη ελευόρων. Σήμερα είμαστε σχεδόν σίγουροι ότι ο μαύρος ελεύωρος, για τον οποίο μιλάμε σε αυτό το επεισόδιο, είναι ο ελεύωρος ο κυκλόφυλλος και ο λευκός ελεύωρος το φυτό Veratrum lobelianum. Ο Πλίνιος γράφει και κάτι άλλο σχετικά με τον λευκό ελεύωρο. Ότι αναπτύσσεται στο όρος Ήτη σε μεγάλη αυθονία και το καλύτερο απ' όλα είναι αυτό που βρίσκεται κοντά στην πυρά του Ηρακλέους. Εδώ υποθέτει ότι μεταφέρει λανθασμένα την πληροφορία, η οποία δεν αναφέρεται στο λευκό ελεύωρο, αλλά στον μαύρο, καθότι τουλάχιστον σήμερα ο λευκός ελεύωρος φύεται από την Πίνδο και βόρεια, ενώ ο μαύρος αυθονεί στην Ήτη και μάλιστα φύεται και στην πυρά του Ηρακλέους μέχρι και σήμερα. Αυτά τα ενδιαφέροντα για τον ελεύωρο και την πρόσφατη ιστορία μας. Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, θα χαρώ πολύ να αφήσετε like και να το προωθήσετε. Ως την επόμενη φορά, γεια και χαρά.